Μήπως σε λείπεις ο φτωχός και δίχως να το ξέρω? Τα κάτασπρα τα πόδια σου δεν πέρασε ημέρα που να μη σου έφερα σκυφτός, τώρα απ' τον κόσμο πέρασε. Τα μοίρα της Ανατολής και τα μεταξωτά της και τα χαλιά τα τίμητα τα μυριοπλουμιστά της και τις φραγκιάς τα σημικά και τα χρυσά στολίδια και τα άλλα της τα ξαψωτά τα τόστα της παιχνίδια. Πες μου λοιπόν γιατί μου κλαις, πεντάμορφη κυρά μου, γιατί φωτίζεις άκρια τα γαλανά νερά μου? Τα κάτασπρα τα πόδια μου δεν πέρασε ημέρα που να μη μου έφερες σκυφτός, τώρα απ' τον κόσμο πέρασε. Μόνο ένα δώρο λιμερί κορονυχτής προσμένο και ακόμη δεν μου το έφερε το κύμα σου αφρισμένο. Μόνο ένα δώρο λαχταρούν τα μάτια μου και κλαίνε, ατίμητος ατίμητα ελευθεριά το λένε. Και ο Βόσπορος που τ' άκουσε κοιτάζει τη χειρά του και αναστενάζει θλιβερά στα γαλανά νερά του. Κωνσταντίνου Μάνου.